Προκύπτουν μια σειρά από σοβαρά πολιτικά ερωτήματα προς το άλμα για τις δύο ποινικές έρευνες που εκκρεμούν πλέον εναντίον του Οδυσσέα Μιχαηλίδη. Για πιθανή ψευδορκία και για το σκάνδαλο του Πετακόμου που έχει κοστίσει πάνω από 40 εκατομμύρια ευρώ στον Κύπριο φορολογούμενο. Πριν από κάποιες εβδομάδες το άλμα εκδίωξε τον κύριο Παπαδάκη από το κόμμα τους γιατί εκκρεμούσε εναντίον του η ποινική έρευνα για την υπόθεση Σάντι. Όπως έλεγε το άλμα τότε, με βάση τις διεθνείς βέλτιστες πρακτικές, σε τέτοιες περιπτώσεις είναι επιβεβλημένη η αποστασιοποίηση του κινήματος. Το καταγγελόμενο δημόσιο πρόσωπο ήθιστε να αποχωρεί προσωρινά, αναμένει τα αποτελέσματα της επίσημης έρευνας και εφόσον καθαριστεί το όνομά του, επανέρχεται στη δημόσια σκηνή. Από την ίδρυσή του το άλμα παρουσιάζεται με ένα ιδιαίτερα πομπόδι τρόπο σαν ο πολέμιος της διαφθοράς και ο θειασότης της διαφάνειας. Επομένως, οφείλουμε με βάση την ανακοίνωσή τους για τον κύριο Παπαδάκη να ρωτήσουμε τα ακόλουθα. Το άλμα θα ζητήσει πλήρη έρευνα για τις ποινικές καταγγελίες εναντίον του κύριου Μιχαηλίδη ή θα επιχειρήσει συγκάλυψη? Το άλμα θα ζητήσει από τον κύριο Μιχαηλίδη να αποσυρθεί προσωρινά ή θα αναιρέσει τις διεθνείς βέλτιστες πρακτικές που δήθεν ασπάζεται? Το άλμα θεωρεί ότι οι νόμοι πρέπει να εφαρμόζονται για όλους ή για όλους πλην του Οδυσσέα Μιχαηλίδη?